Τι έλεγα. Είμαστε στο τριβάνι, ξέρω εγώ, φαντάζομαι και καθόμαστε πλάτη εδώ. Και αν δηλαδή όλοι πηγαίνουν προς τα μέσα, στον κύκλο. Και κάποιοι σηκώνονται, κάποιοι ανοίγουν πίσω, κάποιοι συμπληκτίζονται μέσα. Τέτοιο πράγμα. Μετά ξαφνικά, δηλαδή εγώ, φεύγω και κάνω έναν κύκλο, ξέρω εγώ, ακολουθεί μια δεύτερη και μια τρίτη. Και μετά η μία πίσω από την άλλη τρέχουμε σε κύκλο εδώ. Μετά φεύγουμε όλες και κάνουμε κάποια τρεξίματα. Και μετά καθόμαστε. Καθόμαστε διάφορα σημεία. Και με κάποια συγκεκριμένη σειρά μετά σηκώνεται, ξέρω εγώ, η Νικολέτα και κάθεται κάπου εκεί στο δέντρο, κάπου εκεί ανάμεσα στα παγκάκια. Ο κύριος Γιώργος παίζει φλογέρα και ακολουθάμε εμείς με τα προσώπα που μου βγάλει κάποιος ο κύριος μου σταματάει μια μέρα. Τρεις, μετά φεύγει, έρχεται άλλη. Μπαίνει, ξέρω εγώ, βγαίνει η Νικολέτα, μπαίνει η Τίνα και εγώ, φεύγει η Αλεξάνδρα, μπαίνει η Μαριάννη. Περνάνε τα αγόρια με το skateboard από μέσα μας. Είχε διαφορά στο όλο όταν το κάνατε στη στιγμή από όταν το κάνατε εδώ στην ελληνική χώρα. Όχι πολύ. Εντάξει, όχι πολύ. Απλά ότι είναι πολύ έτσι, είναι πολύ άνετο. Σαν έκθεση, Γλιστράει λίγο περισσότερο. σαν έκθεση, το ότι